για να κάνουμε προσευχή. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Χριστέ το φως του αληθινών, το φωτίζουν και αγιάζουν, πάντα άνθρωποι ερχόμενοι στον κόσμο. Σημειωθείτε εφημάς το φως του προσώπου, είναι αυτό ψώμεθα φως του απρόσιτο. Και κατέφυγε τα διαβήματα είμαι όπως εργασία εν το εντολός πρεβείς Παναχράντους Μητρός και πάντως των Αγίων. Αμήν. Καλησπέρα. Σεβασμιότατε, Πάτερ και Δέσποτα, με πολύ χαρά σας υποδεχόμαστε σήμερα εδώ στο Μητροπολιτικό σας Ναό και συγκεκριμένα στο Παρεκκλήσιο των Αγίων Κυρίων και Μεθοδίου, και με πάρα πολύ σεβασμό σας καλωσορίζουμε σε αυτήν την συνάντηση των νέων, όπως την ονομάσαμε. Την συνάντηση που επιχειρούμε και επιτελούμε κάθε Σάββατο εδώ και η οποία έχει σαν στόχο και σαν σκοπό να συμπροβληματιστούμε. Θέλω να σας πω πως ήταν διακαής ο πόθος όλων αυτών των νέων ανθρώπων που βλέπετε να σας δουν από κοντά και να συνομιλήσουν μαζί σας, όχι γιατί δεν σας ξέρουν, αλλά να σας δουν έτσι πέρα από λειτουργικές και λειτουργικές διαδικασίες, εναπλότητοι μέσα σε μια ατμόσφαιρα συζητήσεως και συμπροβληματισμού. Θέλω να σας δουν διότι πραγματικά γι' αυτό μας κάνει περήφανος. Είστε ο Μητροπολίτης εκείνος ο οποίος έχει έντονη παρουσία και στα εκκλησιαστικά και όχι μόνο, αλλά και στα εθνικά μας δρόμενα, στην εκκλησιαστική και εθνική μας καθημερινότητα. Μια παρουσία πολύ δυναμική και μια φωνή στεντόρια. Το χαρακτηριστικό, σεβασμιότατε, αυτής της ομάδας, αυτής της συνάνθρωσης των νέων είναι ότι είναι άνθρωποι που αγαπούν τον Χριστό. Αγαπούν τον Χριστό όχι στα λόγια, αλλά το φανερώνουν με τη ζωή τους, με τη δράση τους, με την κάθε κίνησή τους. Αγαπούν τον Χριστό, σέβονται την Εκκλησία και αγωνίζονται ο καθένας κατά το μέτρο του δυνατού τον καλό αγώνα, όπως λέμε, τον πνευματικό αγώνα. Εκείνο όμως που τους κάνει να ξεχωρίζουν είναι, σεβασμιότατα, ότι είναι άνθρωποι με προβληματισμό. Σήμερα σε αυτήν την απάθεια, σε αυτήν την κατάσταση που κυριαρχεί ένας βαθύς ύπνος, ετούτοι οι άνθρωποι προβληματίζονται. Και προβληματίζονται όσο αφορά στα πνευματικά θέματα, την πνευματική τους προσωπική πορεία, αλλά προβληματίζονται και πάνω στη δύσκολη και αβέβαιη καθημερινότητα και πραγματικότητα που ζουνε, αλλά και για τη θέση και τη στάση της Εκκλησίας σε αυτήν, αλλά και την προσωπική τους απέναντι σε αυτή την κατάσταση. Θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας ευχαριστήσουμε από τα βάθη της καρδιάς μας για τον κόπο, που για σας σίγουρα δεν είναι κόπος, που υποβληθήκατε να βρεθείτε εδώ, μάλιστα αυτή την δύσκολη μέρα, Σάββατο βράδυ, για έναν κληρικό και μάλιστα για έναν επίσκοπο, είναι μια δύσκολη ώρα, να έρθετε μέχρι εδώ, να μας μιλήσετε μαζί μας με την απλότητα και την καταδεκτικότητα που σας διακατέχει. Η παρουσία σας, σεβασμιότατε, σήμερα εδώ γεμίζει τις καρδιές όλων μας με θάρρος και ελπίδα. Μην ξεχνάτε, είναι καιροί που ευνοούν τη μοναξιά και τη διάσπαση. Εμείς είμαστε εδώ μια γροθιά, ένας συμπαγής πυρήνας. Και από σήμερα ακόμα πιο δυνατή, διότι ξέρουμε και το γνωρίζαμε και έως τώρα βεβαίως, πως είναι κοντά μας ο Δεσπότης μας, ο Επίσκοπός μας. Δεν θα θέλαμε να μας μιλήσετε. Θα θέλαμε εμείς να σας ρωτήσουμε και εσείς να μας απαντήσετε. Γι' αυτό λοιπόν θα θέλαμε να περάσουμε αμέσως στις ερωτήσεις και να κάνετε δύο λόγια να πω στην αρχή. Σας ευχαριστούμε. Πραγματικά αισθάνομαι μεγάλη χαρά, ειλικρινά το λέω. Αισθάνομαι μεγάλη χαρά γιατί και μια, αν θέλετε, συγκίνηση. Και δεν είναι έτσι μια κοινοτοπία αυτό, είναι ειλικρινέστατο. Διότι βλέπω τόσο κόσμο εδώ που
πραγματικά δοξάζω τον Θεό και αισθάνομαι αυτό το λόγο του Κυρίου προς τον Ηλία, τον προφήτη, τον θεσβήτη, όταν εκείνος παρεπονείται ότι έμεινε μόνος, μονότατος, και το απήντησε ο αιώνιος Θεός ότι κάνεις λάθος, ακόμη 6.000 άνδρες, 6.000 πρόσωπα μάλλον, δεν κλείνουν γόνοι στο βάθο. Συγχαρητήρια λοιπόν για αυτή την οικογένεια, γιατί αυτό είναι η Εκκλησία, μια οικογένεια. Η Εκκλησία δεν είναι μια διάστρωσης κοινωνική, εξουσιαστικής υφής, αλλά είναι μια οικογένεια εν Θεό. Και αισθάνομαι, Πάτερ Δανιήλ, βαθιά ευγνωμοσύνη σε εσάς προσωπικά για αυτή την οικογένεια που έχετε με τη χάρη του Θεού ανιδρύσει, γεννήσει πνευματικά για το Ευαγγελίου στον καθεδρικό μας ναό, στην Αγία Τριάδα. Και βλέπω νέους ανθρώπους οι οποίοι, όπως είπατε, αγαπούν τον Χριστό. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη επιτυχία στη ζωή, μεγαλύτερη ευθύνη και μεγαλύτερο γεγονός από αυτό να αγαπάει κανείς τον Χριστό. Σε προσωπικό επίπεδο, όχι έτσι διαπλανητικά, ξέρω εγώ, υπερβατικά, μεταφυσικά, αλλά οντολογικά. Να πραγματώνει καθημερινά εντός του την ανάκριση που θα ξέρετε από τις σπουδές σας τις πνευματικές ότι σημαίνει κοινωνία αλλοπεριχώρησης των προσώπων. Και αυτό γιατί η Εκκλησία δεν είναι θρησκεία, δεν είναι θρησκευτικό φαινόμενο, που είναι ένα ψυχολογικό φαινόμενο καθαρά ενδοκοσμικής διαστάσεως. Η Εκκλησία είναι κοινωνία προσώπων και μιμείται τον τριαδικό τρόπο υπάρξεως. Συγχαίρω λοιπόν για το έργο αυτό, εκφράζω την απέραντη εκπροσώπου της τοπικής μας Εκκλησίας χαρά και έκθυμον αποδοχή του έργου, και γι' αυτό το λόγο με πολύ συγκίνηση σήμερα δέχθηκα να είμαι κοντά σας σε αυτή την πρόσκληση αγάπης, να μοιραστώ μαζί σας τις σκέψεις σας, τα οράματά σας, την όλη σας ψυχική διάθεση μέσα σε αυτή την τόσο φρικιαστική καθημερινότητα που περνάμε σε όλα τα επίπεδα, και στο προσωπικό και στο κοινωνικό επίπεδο και στο κρατικό επίπεδο. Θα ήθελα βέβαια, επιτρέψτε μου πολύ εισαγωγικά, να πω ότι ο Απόστολος Παύλος, αναφερόμενος στο γεγονός της Εκκλησίας, χρησιμοποιεί μία πρόταση η οποία είναι ανεπανάληπτος πρόταση. Δεν έρχεται να μιλήσει και να πει πράγματα που ίσως ευχαριστήσουν την ακοή μας, αλλά θέτει ακριβώς την ζωή στην πραγματική της διάσταση εν Χριστώ. Τι λέει? Λέει λοιπόν, Χριστός γάρ υπερ ημών απέθανε. Πολύ απόλυτα, πολύ ουσιαστικά λέει ότι ο Χριστός πέθανε για μας. Αυτός ο λόγος σημαίνει κάτι πολύ πιο σπουδαίο από ό,τι μπορούμε να φανταστούμε ή να σκεφτούμε. Σημαίνει την ανατροπή όλων των κατεστημένων δομών. Σημαίνει την ανατροπή όλου του σχεδιασμού, εξουσίας, βίας, επιβολής που ισχύει στον κόσμο μας. Σημαίνει ακόμη την ανατροπή και κάθε είδους θρησκευτικής αντίληψης. Γιατί όλες οι θρησκείες έχουν ένα μοτίβο, ένα Θεό ή πολλούς, οι οποίοι βρίσκονται πολύ πάνω από τον άνθρωπο, και έναν άνθρωπο υποτεταγμένο, ο οποίος υποχρεούται να εξευμενήσει το Θεό, να του προσφέρει ό,τι μπορεί για να επιτύχει την ευμένειά του και να πορεύεται έτσι με υγεία, με χρήματα, με ειδονές,
με καλοπέραση, με αποφυγή ταλαιπωριών, ασθενειών στη ζωή του. Αυτό είναι το μοτίβο κάθε θρησκείας. Εδώ λοιπόν έχουμε μία ανατροπή, πλήρη ανατροπή αυτής της κατασκευής, της ανθρωποπαθούς αντιλήψεως, της ιδεολειψίας. Έχουμε έναν Θεό που βάζει τον άνθρωπο πολύ ψηλά και εκείνος κατεβαίνει πολύ χαμηλά, και αντί να εξευμενήσει ο άνθρωπος τον Θεό, εξευμενίζει με το αίμα του όμως τώρα. Όχι με υλικά δώρα, με τη ζωή του, με το θάνατό του, με τη θυσία του, με την πυρίκαυστη αγάπη του τον άνθρωπο. Και τον αποθεώνει τον άνθρωπο, τον απογειώνει οντολογικά, πνευματικά, ψυχολογικά, ουσιαστικά και σωματικά ακόμη, προσφέροντάς του τον εαυτό του. Και γίνεται ο άνθρωπος Θεός κατά χάριν. Η αποκάλυψη περί Θεού δεν γίνεται για να μας κάνει καλύτερους, ευγενέστερους, ωραιότερους, αλλά γίνεται για να μας κάνει θεούς. Αυτό το γεγονός υπερβαίνει όλα τα γεγονότα. Υπερβαίνει κάθε άλλη αντιληπτότητα που έχουμε για τον κόσμο, για τη ζωή, για τον άνθρωπο, για τον ίδιο μας τον εαυτό. Έχουμε κληθεί κατά τον μεγαλειώδη λόγο του Αποστόλου Πέτρου να γίνουμε θείας φύσεως κοινωνή. Και πώς αυτό επιτυγχάνεται? Με τον γνωστό από τους πατέρας, τους θεοειδείς και ενθέους τρόπο. Κάθαρσης, φωτισμός έλαμψης, θέωσης. Είναι ο δρόμος που ανεβαίνει στον ουρανό. Λέει μέσα στη γραφή ο Παύλος ότι όλοι εμείς δια του βαπτίσματος συνετάφημεν δια του βαπτίσματος εις τον θάνατον αυτού, ή να ως περ Χριστός ηγέρθη δια της δόξης του Πατρός, και ούτω και εμείς εν κενότητη ζωής περιπατήσουμε. Αυτό είναι το διάγραμμα της δικής μας ευθύνης. Μπήκαμε στην Εκκλησία και βιώνουμε τον θάνατο του Χριστού δια του βαπτίσματος, ούτως ώστε να περπατήσουμε στη νέα ζωή της Αναστάσεώς του και εμείς φωτοφόροι και ένθεοι. Και αυτό πώς θα γίνει? Θα γίνει συσταυρούμενοι με ταυτού, έροντες των σταυρών μας και βαδίζοντες εις τα ίχνη αυτού. Δεν θα γίνει με ψέματα, με κύβδηλο τρόπο, με απομείωση της αληθείας, με αποδυνάμωση της αιώνιας προοπτικής μας. Θα γίνει εφόσον συσταυρούμεθα με ταυτού. Γι' αυτό λέει ο Παύλος, Χριστός είναι σταύρωμε, ζω δε ουκέτι εγώ, ζει δε εν εμή Χριστός. Αυτό είναι το μέγεθος της ζωής. Δια της σταυρώσεως των παθών μας αποκτούμε τον Κύριο εν στέρνης, όπως έλεγε ο Άγιος Ιγνάτιος ο Θεοφόρος. Ποιον Κύριο? Κάποιον τυχαίο, περαστικό που παρέγραμε? Όχι. Εκείνον που, όπως είπαμε στην αρχή, πέθανε για μας. Εκείνον ο οποίος, στην καρδιά του οποίου ο κάθε ένας και κάθε μια από εμάς υπάρχουν εκτύπως. Γιατί χαρά γίνεται εν ουρανό επί ενή αμαρτωλό μετανοούντι. Και αυτό το γεγονός ο Κύριος μας το δίνει με όλη τη δύναμη της καρδιάς του, λέγοντάς μας ότι εάν αγαπάτε τους αγαπώντες ημάς, ποια είναι η χάρις? Και η αμαρτωλή τους αγαπώντας αυτούς αγαπώσει. Και αν αγαθοποιείτε τους αγαθοποιούντας ημάς, ποια είναι η χάρις? Και η αμαρτωλή τους αγαθοποιούντας αυτούς αγαθοποιώσει. Και αν δανείζετε παρόν ελπίστε απολαβήν, ποια είναι η χάρις? Και η αμαρτωλής δανείζουση είναι απολαύσωση τα ίσα. Πλην αγαπάτε τους εχθρούς ημών.
φρικτός λόγος. Ένα μήνυμα που είναι απίθανο να αγαπάμε τους εχθρούς μας. Να ευχόμεθα υπέρ εκείνων οι οποίοι μας καταδιώκουν, μας μισούν, μας υποφαντούν, μας υβρίζουν. Γιατί είμαστε τρελοί, ανισόρροποι? Ποιος θέλει το κακό? Συνεχίζει όμως η αποκάλυψη του Αγίου Θεού. Γιατί με αυτόν τον τρόπο θα γίνετε μιμητέ του Πατέρα σας. Θα αποκτήσετε την προς αυτόν ομοήθεια. Μιλήσαμε προηγουμένως για θέωση. Και τώρα ο άλλος λόγος είναι αυτός, η ομοήθεια προς τον Θεό. Να αποκτήσει ο άνθρωπος το αυτό ήθος με τον Θεό. Εδώ πραγματικά εκστασιάζεται κανείς. Αλλά όπως είναι ακριβώς η αλήθεια της πίστεώς μας, αυτό το ζούμε στις μορφές των Αγίων μας. Εκεί δεν έχουμε, αν θέλετε, βερμπαλισμούς, κουβέντες του αέρος, φρέσκο αέρα ή λόγια που βγαίνουν από τα μπαλκόνια κάποιου έτσι εθεροβάμωνος ή ψυχοπαθούς, ο οποίος οραματίζεται ή βλέπει πράγματα. Έχουμε απόλυτη αλήθεια, απτή πραγματικότητα. Οι Άγιοι μας είναι εδώ και τώρα τα πρότυπα της ζωής, εκείνοι οι οποίοι πέρασαν τον παρόντα αιώνα των εμποδίων με ένα μεγαλοθιέστατο τρόπο. Όταν διαβάζω στα συναξάρια τον ηρωικό αγώνα των νεωματήρων μας, παλικαριών και κοριτσιών 18, 20, 25 χρόνων, που πήγαν με ορμή, σαν να πήγαιναν σε γάμο μπροστά στο δήμιο για να μην απολέσουν τον Χριστό τους, αισθάνομαι, αλήθεια σας το λέω, ότι πόσο εμείς ανίσχυροι, μικροί και ελάχιστοι είμαστε. Λοιπόν, ο Σταυρός του Χριστού είναι το μέγεθος που πρέπει να συντηρεί και να συγκινεί την ύπαρξή μας για να φτάσουμε κι εμείς σε αυτή την θεοειδή μεταμόρφωση του νοός μας. Αν αυτό δεν συμβεί, όλη αυτή η πορεία, ξέρετε τι γίνεται, ένας ωραίος περίπατος τουριστικής αισθήσεως. Έχετε δει τους τουρίστες που περνάνε από τα αξιοθέατα και κάνουν τι ωραία, γυρίζουν, κοιτάνε και κάνουν ναι, beautiful, λέει ο πατήρ, very beautiful. Έτσι κι εμείς. Περνάμε από τα αξιοθέατα της πίστεως, αλλά αυτό δεν έχει καμία ουσία. Είναι επιδερμική κατάσταση. Για να υπάρξει η καλή αλλίωση χρειάζεται να μορφωθεί Χριστός εν ημίν. Γι' αυτό λέει ο Παύλος, Χριστός είναι σταύρωμε, ζωδεου και τι εγώ ζηδε εν Χριστός. Και προσέξτε, τη στιγμή που ο Χριστός σταυρώνεται συμβαίνουν όλα τα παράδοξα. Συμβαίνουν όλα τα τρομακτικά. Κάτω από το σταυρό του Χριστού οι αρχιερείς, οι Φαρισαίοι, οι γραμματείς μαζί με τον όχολο εξεμικτήριζον, γράφεται στο Λόγο του Θεού. Οι Ρωμαίοι στρατιώτες, ενώ είχαν μπροστά τους τον ατίμητο θησαυρό της ζωής, εισχολούντο με την κλήρωση του χιτώνος του. Τι άλλη, γράφει το Ευαγγέλιο. Ο Ρωμαίος εκατόνταρχος, ένας κληροτράχυλος άνδρας της ρωμαϊκής εξουσίας που είχε παραστεί σε πολλές εκτελέσεις καταδίκων, όμως τη στιγμή εκείνη μπροστά στο θέαμα του σταυρωμένου συγκλονίζεται και καταγράφεται η αθόρμητη φωνή του, αληθώς Θεού Υιός ημούτος. Ο ληστής εκ δεξιών θεολογεί και επιτυγχάνει με ένα μνήστητή μου να γίνει ο πρώτος υπηστής του παραδείσου. Συμβαίνουν λοιπόν πολλά πράγματα κάτω από το σταυρό του Χριστού. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας παρακαλέσω ως ελάχιστος αδελφός
Ποιος έχουν την ευθύνη αυτής της τοπικής κοινωνίας Θεού και ανθρώπων να μείνετε πιστοί και αμετακίνητοι επάνω στον θηρεό της πίστεως, της αμομήτου Αγίας μας Ορθοδόξου, Καθολικής, ακενοτομήτου και αδιαιρέτου Εκκλησίας, η οποία δεν παρασύρεται ούτε από τον άκρητο ζηλωτισμό που ακρίτως με ζήλο κατ' επίγνωση δαιμονοποιεί τα πάντα, ούτε όμως από το συγκριτιστικό οικουμενισμό, ο οποίος ομογενοποιεί τα πάντα και απομειώνει την αλήθεια. Ευχαριστώ για την αγάπη σας, για την υπομονή σας και είμαι τώρα στη διάθεσή σας για να δεχθώ οποιαδήποτε ερώτηση θέλετε να μου πείτε. Σεβασμιότατη, για να μην χρονοτριβούμε, το προηγούμενο Σάββατο αλλά και σήμερα λίγο πριν ξεκινήσουμε, τα παιδιά έχουν υποβάλει γραπτός τα ερωτήματά τους, τα οποία θα σας υποβάλω εγώ. Μάλιστα. Ενδεικτικά βεβαίως ότι είναι πάρα πολλά. Ίσως, αν θέλετε και εσείς, σας έχουμε άλλη μια φορά μαζί μας, προς το τέλος να μας κλείσετε. Εντάξει. Έχετε, από ό,τι βλέπω εδώ στο πρόγραμμα, εκλεκτούς ομιλητάς και σπουδαίους έτσι αδελφούς, οι οποίοι νομίζω θα βοηθήσουν πάρα πολύ σε αυτή την οικογένεια αγάπης που είσαστε όλοι εδώ. Λοιπόν, σε βεβαιότητα θα ξεκινήσουμε σήμερα τη συζήτησή μας με ένα θέμα που άπτεται του ενδιαφέροντος νέων ανθρώπων. Ρωτάει λοιπόν κάποιος ή κάποια, γιατί όταν δύο νέοι αγαπιούνται είναι αμαρτία να ολοκληρώσουν τη σχέση τους? Θα εννοούν βέβαια εκτός γάμου. Έτσι είναι αυτό το θέμα. Ναι. Προφανώς. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα που θα έπρεπε να συζητήσουμε σε μια ολόκληρη έτσι, επικοινωνία, σε μια ολόκληρη μεγάλη επικοινωνία. Τουλάχιστον επιτρέψτε μου έτσι πολύ επιγραμματικά να πω όμως ότι η ερώτηση όπως τίθεται ξεκινάει από κάποιες εσφαλμένες προϋποθέσεις. Ποιες είναι οι εσφαλμένες προϋποθέσεις που εμπεριέχονται σε αυτή την ερώτηση? Οι εσφαλμένες προϋποθέσεις είναι ότι εκλαμβάνει την αγάπη που είναι ένα βαθύ προσωπικό συναίσθημα και απίκασμα θα έλεγα της θείας αγάπης, σαν να είναι ένα προϊόν που τίθεται σε κάποιο marketing, σε κάποια, ας πούμε, σε κάποια εμπορική αγορά, το οποίο μπορεί κανείς να χρησιμοποιήσει. Και σαν αποτέλεσμα αυτού του γεγονότος, της αγάπης, έρχεται η κοινωνία των σωμάτων. Η αγάπη όμως, όπως λέει ο μεγάλος υπέροχος Απόστολος Παύλος στον ύμνο της αγάπης, δεν ζητείται αυτής. Η αγάπη δεν είναι ιδιοτέλεια, αλλά είναι σταυροαναστάσιμη μετοχή στη Θεία Αγάπη. Όταν αγαπάς έναν πρόσωπο, δεν το αγαπάς για να ικανοποιήσεις κάποια ανάγκη σου, ούτε το αγαπάς για να το χρησιμοποιήσεις για κάποια σου βιολογική διαδικασία. Αγαπώ σημαίνει μετέχω στη ζωή του άλλου, κοινωνώ στη ζωή του άλλου. Σήμερα η αποτυχία της αγάπης όπως τη ζούμε είναι γιατί αντιμετωπίζει τον άλλον άνθρωπο ως χρηστικό αντικείμενο, τον οποίο χρησιμοποιεί και πετάει μετά στον κάλαθο του αχρήστου όταν γυαλίσει μπροστά του ή μπροστά της κάποιο άλλο αντικείμενο. Η πράξη λοιπόν της αγάπης δεν μπορεί να ταυτιστεί με τη σωματική κοινωνία δύο ετεροφύλων προσώπων. Και λέω ετεροφύλων γιατί στην κοινωνία μας σήμερα επιπολάζει και η σαπρότητα
η σαπρότητα, και το λέω και πάλι με οδύνη και δύναμη, χωρίς να θέλω να στιγματίσω τα πρόσωπα, αλλά την πράξη, γιατί ποτέ μέσα στην οικογένεια του Θεού δεν στιγματίζομαι πρόσωπα, όσο κατεστηγμένα και φάματα κι αν είναι. Ποτέ. Μόνο τις πράξεις. Ψεύγομαι από απόλυτη αγάπη, όχι από διάθεση κρίσεως ή κατακρίσεως ή οργής, από αγάπη. Γιατί βλέπουμε εκεί την τραγωδία της ανθρώπινης εκπτώσεως. Λοιπόν, σήμερα γίνεται και μια προσπάθεια αλλαγής της ανθρώπινης οντολογίας. Εν ονόματι δήθεν κάποιου εξυγχρονισμού. Αλλά δεν είναι τα πράγματα έτσι. Γιατί αν διαβάσει κανείς τη ρωμαϊκή ιστορία, θα δει, του γνωστού ιστορικού του Δίωνος, θα δει ότι ο Νέρον την ίδια πρακτική είχε εφαρμόσει. Με δύο δυστυχισμένα όντα που έστερνε από κοντά. Επομένως, δεν είναι κάτι πρωτοποριακό η θεσμοθέτηση αλλαγής της ανθρώπινης οντολογίας, η οποία οδηγεί και σε τι, στην παράχρηση των ανθρωπίνων οργάνων. Ο ανθρώπινος οργανισμός όμως είναι ένας ψυχοσωματικός οργανισμός που έχει μία νομοτελειακή διάρθρωση και δομή. Και δεν μπορείς να αλλάξεις από την όποια σου ψυχοπαθολογική εκτροπή την οντολογία του ανθρωπίνου οργανισμού. Αυτό επιχειρείται σήμερα με όλες αυτές τις αφελείς εκδηλώσεις που γίνονται. Να αλλαγεί η ανθρώπινη οντολογία και να οδηγηθούμε στην παράχρηση των σωματικών οργάνων με απροσμέτρητες ηθικές αλλά και σωματικές επιπτώσεις. Σήμερα οι ασθένειες που σχετίζονται με το χώρο του λεγόμενου του γενετησίου είναι τρομακτικές. Και είναι τρομακτικές γιατί είναι το απότοκον, το ψώνιο αυτής της δραματικής απομειώσεως της ανθρώπινης υπάρξεως. Επανερχόμενος δε στο ερώτημα, λέγω ότι επομένως η αληθής αγάπη δεν γίνεται με διάθεση ωφελεμιστική, χρησιμοθυρική. Γίνεται με διάθεση ουσιαστική, κοινωνία προσώπων. Και αυτό δεν μπορεί να γίνει παρά μέσα στον ευλογημένο και αγιασμένο χώρο, στο μέγα μυστήριο που λέει ο Παύλος του γάμου. Εκεί και μόνο εκεί αναλαμβάνεις τον άλλον επί των ώμων σου και πορεύεσαι. Και προσέξτε, ο άλλος δεν είναι ποτήρι πορτοκαλάδα, είναι ένα πρόσωπο θεοειδές, θεόμορφο, υπέρ του οποίου πέθανε ο Χριστός. Δεν μπορείς να τον πάρεις τον άλλον και να τον πιείς και να τον πετάξεις στα σκουπίδια μετά. Γιατί αυτό συμβαίνει σήμερα με αυτές τις λεγόμενες δίθεν σε προγαμιαίες σχέσεις. Ο άνθρωπος είναι πολύτιμος και ακόμη ο καθένας από εμάς είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Ποιος σας είπε, ποιος μου είπε, ποιος μας είπε ότι ανήκει ο καθένας στον εαυτό του? Ανήκει στον δημιουργό του. Ποιος έφτιαξε τον εαυτό του? Ο Θεός δεν μας έχει δημιουργήσει. Είμαστε αυθύπαρκτοι. Είναι ένα άλλο ψέμα, μια άλλη φρενοβλάβεια αυτή. Ότι δείχνει αυτό το θαύμα που εκφράζομαι είναι προϊόν του τίποτα, του μηδενός. Ότι όλες αυτές οι τρομακτικές, νομοτελειακές πραγματικότητες που εκφράζει και το σώμα και η ψυχή μας προέρχεται από το πουθενά, από κάποιο πρωτόζωο, από μια αμοιβάδα που βγήκε από τη θάλασσα και έγινε αρπετό και το αρπετό προχώρησε και έγινε ανθρωποειδές και δίθεν περπάτησε και έγινε και έκανε. Αυτά τα ψέματα και αυτές οι γελιότητες ακούγονται και γεμίζουν τον κόσμο και οδηγούν σε αυτή τη χρησιμοθυρία του ανθρωπίνου προσώπου. Για πηγαίνετε εκεί στο Δημαρχείο το παλιό της Αθήνας να δείτε τι γίνεται. Κοριτσάκια 13, 14, 15 χρονών στην αγορά, πώς λέγεται, του αγοραίου έρωτα. Ποια έρωτα?
στο έγκλημα του λευκού ή μάλλον του μαύρου, γιατί είναι η μαστροπή μαύρη, του μαύρου κολάρου. Και η ελληνική πολιτεία έκανε το οργιώδες έγκλημα να μετατρέψει το κακούργημα αυτό σε πτέσμα, ούτως ώστε να μην διώκεται ποινικός ουσιαστικά. Γιατί ξέρετε, το πτέσμα τιμωρείται με κράτηση. Και δεν διώκεται ο ηθικός αυτούργος, δηλαδή ο μαστροπός που βάζει το παιδάκι αυτό εκεί να εκπορνεύεται. Και αυτό λέγεται έρωτας, η αγάπη. Η πλήρης απομείωση των ενιών. Ποιος όμως εκπαιδευτικός, ποιος γιατρός, ποιος φιλοσοφών στάθηκε μπροστά στο θαύμα που λέγεται άνθρωπος? Επιτρέψτε μου λοιπόν λίγο να σας πω ότι μέσα στον εγκέφαλό μας υπάρχει ένας αδένας που λέγεται υπόφυσης. Αυτός ο μικροσκοπικός αδένας έχει 3 λοβούς. Ο ένας λοβός έχει την ευθύνη εκροής της αυξητικής ορμόνης, η οποία δημιουργεί την αύξηση του σώματος. Ο δεύτερος λοβός εκρύει την ορμόνη που με τη σειρά της τρέπει σε κίνηση τον μεταβολισμό του σώματος. Μέσα από τον γνωστό αδένα που έχουμε στο λαιμό μας. Και ο τρίτος λοβός εκρύει τις ορμόνες, οι οποίες, τις γοναδοτροπίνες που όπως λέγονται, οι οποίες με τη σειρά τους τρέπουν σε κίνηση τους γεννητικούς αδένας, τους όρχες, τους άνδρες, τις οθήκες, τις γυναίκες, όπου εκεί εκρίνονται άλλες ορμόνες, οι οποίες ευθύνονται για την δημιουργία των δευτερογενών χαρακτηριστικών του φύλου. Βλέπετε λοιπόν μία σοφία απερινόητη, μία αρμονία μοναδική, όχι μια τυχαιότητα, όχι ένα τίποτα, μία απερινόητη σοφία που δημιουργεί τι? Το ανθρώπινο πρόσωπο, το ανθρώπινο σώμα, τον ανθρώπινο ψυχισμό. Και καλεί το άνθρωπος μέσα από την ένωση ανδρός και γυναικός απλώς και μόνο να ικανοποιηθεί στο δευτερόλεπτο. Όχι. Να γίνει τι? Θείας φύσεως κοινωνός. Να γίνει συνδημιουργός με τον Θεό. Διότι μέσα από αυτή την υπέρτατη διαδικασία αγάπης, κοινωνίας, ενώσεως και μετοχής, ο άνθρωπος συνδημιουργεί με τον Θεό και γίνεται πατέρας ή μητέρα. Αυτά λοιπόν εκχυδαΐζονται, απομειώνονται, ευτελίζονται, γελιοποιούνται για να γίνει τι? Η πλήρης απομείωση του ανθρωπίνου προσώπου. Με τρομακτικές συνέπειες. Ακούστε να σας πω, ο Θεός δεν αντιπαλέει τη χαρά του ανθρώπου. Αντιθέτως, τη χαρά του ανθρώπου την υπερασπίζεται ο Κύριος. Είναι εκείνος ο οποίος δημιούργησε την ανθρώπινη σεξουαλικότητα, αλλά αυτός ο θησαυρός που λέγεται ανθρώπινη σεξουαλικότητα πρέπει να λειτουργήσει μέσα στα πλαίσια της ανθρώπινης ποιότητος. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο δεν θα πρέπει ποτέ να ξεχνούμε, όπως το είπε ο Παύλος, ότι όλοι εμείς, ο καθένας ξεχωριστά, είμαστε ναοί του Αγίου Πνεύματος. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ο κάθε ένας από εσάς και από εδώ είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Ο Θεός δεν κατοικεί σε σπίτια, σε κτιστά κτίρια, όπως το είπε μεγαλειωδώς ο Παύλος στους Αθηναίους, στους προπάτορές μας, αλλά κατοικεί εντός του ανθρωπίνου προσώπου. Άρα λοιπόν όποιος θέλει το ναό του Θεού απολαμβάνει τα επίχειρα αυτής της φοράς. Νομίζω λοιπόν ότι αυτά τα ολίγα που ήταν αρκετά θα μπορούσαμε να μιλούμε επί πολλές ώρες τίθεντος απάντηση σε αυτό το φεδρό, ας πούμε, κοσμικό ερώτημα που δυστυχώς ενδυναμώνεται και από τις τρευλές πολιτιακές διαδικασίες. Γιατί σε έναν νέον άνθρωπο σήμερα το λεγόμενο σύμφωνο συμβίωσης τι άλλο του υποδηλώνει παρά αυτό που μου είπατε προλίγου, ότι η κοινωνία ανδρός και γυναικός δεν είναι τίποτα άλλο από μια σύμβαση, από ένα ποτήρι πορτοκαλάδα, από μια όμορφη ώρα, η στιγμή, όπου κανείς εκδηλώνει, ας πούμε, χωρίς προϋποθέσεις, χωρίς φραγμούς, χωρίς σκέψη, χωρίς αγάπη,
χωρίς θυσία, χωρίς πόνο, χωρίς αναγωγή τη σεξουαλικότητά του. Ελεύθερα. Ναι, όμως μετά θα έρθει ο κόρος, ο πόνος, η οδύνη, θα έρθουν οι ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες, οι εκτρώσεις, μία ατελεύθυτη σειρά. Ήρθε μια μάνα στη Μητρόπολη, κλαίουσα και οδυνωμένη, και μου λέει: Σεβασμιότατε, σώστε το παιδί μου. Λέω: τι συμβαίνει? Λέει: το κορίτσι μου είναι 15 χρόνων, 16. Ναι, λέω: και τι έγινε? Λέει: στο σχολείο έκανε την πράξη αυτή με έναν συμμαθητή, της έμεινε έγκυος και ο φίλος της, για να γλιτώσει τις συνέπειες, την πήγε σε έναν γιατρό ειδικευόμενο, ο οποίος κατά τη διαδικασία της αποξέσεως, εκεί, τη διαδικασία αυτή, της διέτρισε λίγο τη μήτρα και προεκλήθη σύμφυσης, με αποτέλεσμα το παιδί να κινδυνεύει να χάσει το γεννητικό του σύστημα. Ένα 15χρονο κορίτσι. Και χρειάζεται μικροχειρουργική λαπαροσκοπική επέμβαση που κοστίζει στο τάδε θεραπευτήριο, στον τάδε γιατρό 25.000 ευρώ. Και δεν τα έχουμε και θέλουμε να μας τα δώσετε. Και την κοίταζα. Λέω: να σας κάνω μια ερώτηση. Έχετε πει ποτέ στο παιδί σας, το 15χρονο, ότι έχει δικαίωμα να ζήσει, να αγαπήσει, να ερωτευτεί, αλλά δεν έχει δικαίωμα να θεωρεί τον εαυτό του χρηστικό αντικείμενο? Δεν ξέρω, επειδή προέρχομαι από μια περιοχή εκεί της βίας, στη μητέρα μου δηλαδή, που είναι παραθαλάσσιο μέρος, δεν ξέρω αν έχετε δει τα θλιβερά εκείνα απομεινάρια από κάτι τέτοιες πράξεις πεταμένα εκεί στις αμμουδιές. Θα τα έχετε δει, κάτι σακουλάκια που είναι πεταμένα. Τέτοιο πράγμα γίνεται ο άνθρωπος, πεταμένο στα σκουπίδια. Ένα άλλο ερώτημα που έχει σχέση με ένα θέμα που ακούμε πολύ στις ημέρες μας, σεβασμιότατε, αφορά στην εκκλησιαστική περιουσία. Και ρωτάει εδώ κάποιο παιδί γιατί τα έσοδα για την λειτουργία του σταθμού της Πυραϊκής Εκκλησίας προέρχονται τουλάχιστον τα περισσότερα από τον λαό ή κάποια και όχι από την περιουσία της Εκκλησίας. Εσείς που είστε, Πάτερ Δανιήλ, επόπτης των πραγμάτων του προσκυνήματος αυτού εδώ, γνωρίζετε κάλλιον εμού ότι ο σταθμός της Πυραϊκής Εκκλησίας, ο οποίος κατά μήνα απαιτεί ένα ποσό 35.000 ευρώ για τη μισθοδοσία των 20 υπαλλήλων που έχει, διότι το κράτος καθορίζει βάσει των ωρών εκπομπής και το προσωπικό που πρέπει να έχει κάποιος για να έχει τη σχετική αδειοδότηση. Βάσει λοιπόν των 20 υπαλλήλων που πρέπει να έχει ο σταθμός εκ του κράτους για να έχει την άδεια να εκπέμπει, χρειάζεται 35.000 ευρώ για τη μισθοδοσία και για την ασφάλεια, για το ηλεκτρικό, για τη συντήρηση των μηχανισμών, για τις κεραίες του ημιτού, για όλα αυτά, για τις 2 δορυφορικές πλατφόρμες και για το διαδίκτυο, μέσω των οποίων φτάνει σε όλο τον πλανήτη το μήνυμα της Πυραϊκής Εκκλησίας. Τα χρήματα λοιπόν αυτά προκύπτουν από το ενίκιο που παίρνει αυτός εδώ ο ναός, από το ακίνητο που έχει δίπλα εδώ ακριβώς, στην οδόν Φίλωνο, που είναι το περίφημο αυτό πολυκατάστημα Σπρίντερ. Το μισό ανήκει στα Αγία Τριάδα. Τα χρήματα αυτά αυτούσια είναι που μισθοδοτούν και λειτουργούν σταθμό. Άρα λοιπόν δεν παίρνουν χρήματα η Μητρόπολης Πειραιώς από τον κόσμο, αλλά από την εναπομείνασα ελαχιστοτάτη περιουσία που έχει. Και πρέπει εδώ να πω ότι η Μητρόπολης Πειραιώς, που είναι μια Μητρόπολης θεωρητικά μεγαλώνυμος, σας λέω λοιπόν ότι ο προϋπολογισμός της φτάνει μόλις 300.000 ευρώ το χρόνο. Και οι 30 ενορίες αυτόν τον προϋπολογισμό έχουν. Και πρέπει ακόμη να σας πω ότι αυτός ο μύθος της λεγόμενης εκκλησιαστικής περιουσίας είναι ένα παραμύθι που, όπως πολλά παραμύθια, λέγονται για να κοιμίζουν τον κόσμο και να τον κρατούν δεσμότη
σε μία αναλήθεια και σε ένα ψεύδος. Η Μητρόπολης Πειραιώς είχε το 1835 που συνεκροτήθη η πόλη του Πειραιώς, δια της Ιεράς Μονής του Αγίου Σπυρίδωνος όλη την Πειραϊκή Χερσόνησο. 67.000 περίπου εκτάρια γης, τα οποία χωρίς καμία αποζημίωση τα έδωσε στην τότε νεοσύστατη πόλη του Πειραιώς για να ανιδρυθεί η πόλη. Επαναλαμβάνω, η Μητρόπολης, η Εκκλησία, είχε όλη την Πειραϊκή Χερσόνησο. Και θα μιλήσω για αυτό. Και τα έδωσε για να γίνει η πόλη του Πειραιώς. Και δεν έμεινε τίποτα στην Εκκλησία του Πειραιώς. Γι' αυτό και η πόλη του Πειραιώς, σε ευγνωμοσύνη, ανεκήρυξε τον Άγιο Σπυρίδωνα πολιούχο της, αντί για τον Άγιο Νικόλαο που θα ήταν το φυσιολογικό επειδή είναι λιμάνι και ο Άγιος Νικόλαος είναι ο προστάτης των ναυτικών. Γι' αυτόν τον λόγο είναι πολιούχος ο Άγιος Σπυρίδων του Πειραιά. Και θα με ρωτήσετε πού το βρήκε τώρα η Μονή αυτή την περιουσία, και θα σας απαντήσω ότι όπως προβλέπετε στον εισαγωγικό νόμο του αστικού κώδικος, στο δίκαιό μας και σε όλα τα δίκαια, γιατί ξέρετε ο αστικός μας κώδικς είναι αντιγραφή του γερμανικού σχεδόν αστικού κώδικος. Ο Μακαρίτης ο Μπαλής που τον έγραψε, που τον συνέβη, μεγάλος νομαθής, ήταν γερμανομαθής. Και ο αστικός κώδικς λοιπόν ακολουθεί το αστικό δίκαιο, το γερμανικό αστικό δίκαιο, που και αυτό βέβαια στηρίζεται στο ρωμαϊκό δίκαιο. Λοιπόν, υπάρχει μέσα διάταξης στο άρθρο 61 που τι λέει? Ότι τα εμπράγματα δικαιώματα, κυριότης, νομή, κατοχή, αυτά είναι τα εμπράγματα δικαιώματα. Τα εμπράγματα λοιπόν δικαιώματα πώς κρίνονται? Κρίνονται όχι με το δίκαιο της σημερινής, του σημερινού δικαιικού συστήματος, αλλά με το δίκαιο του χρόνου προς κτήσεώς των. Το επαναλαμβάνω. Δεν κρίνονται αυτά τα εμπράγματα δικαιώματα με το σημερινό δίκαιο, αλλά με το δίκαιο του χρόνου που προσέλαβε ο ιδιοκτήτης του δικαίωμα. Η Μονή λοιπόν του Αγίου Σπυρίδωνος στον 11ο αιώνα πήρε, αγόρασε αυτή την περιοχή που ήταν έρημος τότε βέβαια, σαν προσωπική της περιουσία. Το 1100. Πέρασαν οι αιώνες, γιατί η Εκκλησία δεν έχει ζωή 50 και 100 χρόνια, έχει 2.000 χρόνια ζωή σε αυτόν τον τόπο. Πέρασαν λοιπόν οι αιώνες, άλλαξαν οι πολιτικές συνθήκες, ήρθαν οι Τούρκοι, οι οποίοι σεβάστηκαν την εκκλησιαστική λεγόμενη περιουσία των Βακουθίων και παρέμεινε αυτή η περιουσία ως τα 1835 που ήρθε η ελληνική πολιτεία αρτισίστατος τότε και εκ της παλιγενεσίας αναδυθήσαν και αυτή την περιουσία την προσέλαβε για να φτιάξει το νέο κράτος. Και αυτό δεν έγινε μόνο στη Μητρόπολη Πειραιώς, έγινε σε όλη την Ελλάδα. Από το 100% που είχε περιουσία η Εκκλησία κατά τα 2.000 χρόνια ζωής της, το 96% εδόθηκε σε πολλές ιστορικές διαδικασίες και περιόδους στο κράτος. Και από εκεί σε ακτήμονες, σε εμπεριστάτους, σε πληρονοπαθείς, σε πρόσφυγες, σε πολλές έτσι, πάρα πολλές. Μπορεί τώρα δεν είναι το παρόν να αναφέρω τις περιπτώσεις αυτές μία προς μία. Και απέμεινε ένα 4%. Από το οποίο το 3% είναι δεσμευμένο ως δάση, ως εκτάσεις οι οποίες είναι αγροτολιβαδικές και που δεν έχουν πλέον καμία αξία, και 1% μόνο είναι οι εμπορικές της Εκκλησίας γενικά μιλάω. Η Μητρόπολης Πειραιώς δεν έχει τίποτα. Ούτε ένα κίνητο. Είναι μόνο αυτό που σας είπα, από το οποίο μισθοδοτείται η λειτουργία του σταθμού. Επομένως, όταν λέμε εκκλησιαστική περιουσία, να ξέρουμε ότι μιλάμε για μια περιουσία η οποία έχει δοθεί στο κράτος. Και εδώ θα ήθελα να πω για τη μισθοδοσία του κλήρου, που γίνεται πολλής λόγος και ενδεχομένως κάποιος σκανδαλισμός, ότι η Ελλάδα είναι η μόνη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση η οποία παρέδωσε την περιουσία της στο κράτος για την αναγέννησή του.
Σε καμία άλλη χώρα δεν έχει συμβεί αυτό. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο και όσοι είναι μεγαλύτεροι και θυμούνται την περίοδο εκείνη του μακαρίτη υπουργού Τρίτσι, όταν εκείνος θέλησε την εναπομείνασα, την ελάχιστη περιουσία που έχουν μερικές μονές, να την καρποθεί δημεύοντάς την υπέρ του κράτους, και προσέφυγαν οι μονές αυτές στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο, δικαιώθησαν και υπεχρεώθη η ελληνική πολιτεία να καταβάλει 700 δισεκατομμύρια δραχμές βέβαια τότε, και φυσικά δεν τα έδινε ποτέ, και έτσι παρέμεινε αυτή η περιουσία στις μονές. Θέλω λοιπόν με αυτό να πω ότι έναντι αυτής της περιουσίας η πολιτεία έλαβε την υποχρέωση να μισθοδοτεί τον κλήρο με έναν γλίστρο μισθό, γιατί πρέπει να σας πω ότι η μισθή των πατέρων με 20 και 30 χρόνια ιεροσύνης και με πτυχία πανεπιστημιακά δεν υπερβαίνει τα 1.200-1.300 ευρώ. Αυτά είναι τα χρήματα, τα πολυθρύλιτα που παίρνουν οι κληρικοί. Λοιπόν, και οι επίσκοποι το ίδιο. Μην νομίζετε ότι υπάρχει καμία διαφορά. Και έρχομαι λοιπόν να πω ότι γι' αυτό το λόγο μισθοδοτεί η πολιτεία στην Ελλάδα τους κληρικούς. Διότι υπάρχει συμβατική υποχρέωση. Πήρε την περιουσία της Εκκλησίας και αυτή την περιουσία, για αυτή την περιουσία ως αντίδοση δίδει αυτό τον γλίστρο μισθό που σας ανέφερα. Γι' αυτό λοιπόν τον λόγο πρέπει να ξέρετε ότι ακούγονται πολλά βέβαια, αλλά πρέπει να γνωρίζουμε προηγουμένως τα πράγματα για να έχουμε την άποψη, την κρίση τη δεδομένη και να μπορούμε να αποφαινόμεθα έτσι εξ καθέδρα. Γιατί το έχουμε αυτό δυστυχώς εδώ στην Ελλάδα, ο καθένας χωρίς να έχει τη γνώση των πραγμάτων, χωρίς να είναι ειδικός και επαΐων, χωρίς να έχει κάνει σπουδές ειδικές, να ομιλεί σαν να γνωρίζει τα πάντα επί παντός του πιστή του. Και θα σας πω και το άλλο. Εγώ είμαι μόνος μου στη ζωή, δεν έχω κανένα. Δεν έχω αδέλφια, οι γονείς μου ήταν μεγάλοι στην ηλικία όταν συνήψαν γάμο και έμειναν με ένα παιδί. Δεν έχω λοιπόν συγγενείς. Είχα ένα σπίτι, το πατρικό της μητέρας μου στην Εύβοια. Ήταν μέσα στη θάλασσα βέβαια, αξιόλογο ακίνητο. Σκέφτηκα τι να το κάνω. Να το πουλήσω, θεώρησα ότι θα ήταν προσβολή στη μνήμη της μάνας μου. Σκέφτηκα λοιπόν το καλύτερο, λέω να το γράψω στην ενορία του χωριού της για να γίνει πνευματικό κέντρο. Έχει κανείς από εσάς το δικαίωμα ή οποιοδήποτε να μου πει ότι αυτό που έκανα δεν μου επιτρέπει να το κάνω? Και ποιος είναι αυτός ο οποίος θα μου πει εμένα τι να κάνω την περιουσία μου? Αντιλαμβάνεστε τι θέλω να σας πω? Δεν είναι δικαίωμά μου να το χαρίσω σε εσάς, στον Α, στο Β ή όπου ήθελα εγώ. Αυτό έκανα. Γιατί λοιπόν θα πρέπει ο Ιερός Ναός Ευαγγελιστρίας Αμαρίνθου να αισθάνεται ένοχος επειδή εγώ του έγραψα το σπίτι της μάνας μου? Για ποιο λόγο? Βλέπετε λοιπόν ότι κυκλοφορεί από κακότητα, εχθρότητα, μίσος αν θέλετε, εναντίον της Εκκλησίας έτσι μια φανταστική και μυθώδης και ομιχλώδης έτσι προπαγάνδα που στηρίζεται όμως στο ψέμα και στην ιστορική και νομική ανακρίβεια. Άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν γνώση, δεν έχουν επιστημοσύνη, δεν έχουν κατάλληλη παιδεία, αναφέρονται στα θέματα αυτά με μια θρασίτητα μυρίων πυθίκων. Συγγνώμη για τον όρο, αλλά αυτή είναι η πραγματικότητα. Όπως και πρόσφατα ένας υπουργός της παρερχομένης, τέλος πάντων της παρούσης, της παρελθούσης κυβερνήσεως, ο οποίος αρχιτέκτονων ομιλεί για νομικά θέματα. Δεν είναι σωστό αυτό. Και βλέπετε τα λάθη τα οποία γίνονται και βλέπει κανείς ότι πίσω από αυτό κρύπτεται ένα μίσος, μια εμπάθεια, μια κακότητα. Ένα άλλο ερώτημα λέγεται πως τα επόμενα χρόνια θα κάνουν την εμφάνισή τους κάποια τσιπάκια, με τα οποία όλη η ανθρωπότητα θα ελέγχεται, άρα θα χαθεί η ιδιωτική ζωή και τα προσωπικά δεδομένα του καθενός. Εάν κάποιος χριστιανός φραγιστεί για να διευκολύνεται στην καθημερινότητά του και να μπορεί να αγοράζει απλώς το ζήν, ενώ μέσα του λέγεται από αγάπη για το πρόσωπο του Χριστού, πώς αυτό το τσιπάκι θα μπορέσει να του πάρει ό,τι έχει μέσα στην ψυχή του? Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα που φυσικά δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος εδώ που δεν το αντιλαμβάνεται προδήλως. Εδώ μιλούμε
για την απολυτότητα της καταδολιεύσεως της ανθρώπινης ελευθερίας. Ο κάθε άνθρωπος είναι, όπως είπαμε, ένας θεοίδρυτος, διφυής οργανισμός που μετέχει του κτιστού, αλλά καλείται να μετάσχει και του ακτίστου κόσμου και να ενωθεί μαζί του. Ξέρετε ότι η ψυχή μας είναι κτιστή μεν, αλλά αθάνατη. Λοιπόν, μπορούμε να προδώσουμε την ελευθερία μας. Να το κάνουμε αυτό για την οποιαδήποτε σκοπιμότητα. Και ακόμη μέσα από αυτές τις διαδικασίες υπάρχει ο κίνδυνος του χαράγματος. Του χαράγματος που προβλέπει ο Λόγος του Θεού, ο αψευδής και αιώνιος και αναλύωτος. Ο Λόγος του Θεού δεν ψεύδεται. Ομιλεί πάντοτε για την αλήθεια και για την υπεράσπιση του ανθρωπίνου προσώπου. Επομένως, θα δώσουμε τη δυνατότητα στα όποια κέντρα, στις όποιες σκοτεινές δυνάμεις να χρησιμοποιήσουν αυτή τη μέθοδο για να απομειώσουν την ελευθερία μας και ταυτόχρονα για να μας προσδώσουν το χάραγμα που ο Λόγος του Θεού προφητεύει. Είναι ένα μεγάλο, τεράστιο θέμα. Και εδώ πρέπει να πω ότι δεν μπορούμε να πούμε ότι θα δεχθώ το χάραγμα, αλλά θα κρατήσω την πίστη μου εις Χριστόν. Δεν υπάρχει δυνατότης ταυτοχρόνου μετοχής στον Βελία και στον Χριστό. Δεν υπάρχει δυνατότης κοινωνίας την ίδια στιγμή με τον Θεό και με τον διάβολο. Αυτά είναι δύο αδύνατον να συνδεθούν γεγονότα, πράγματα. Δύο πρόσωπα που δεν έχουν καμία δυνατότητα κοινωνίας. Άρα λοιπόν δεν είναι δυνατόν ο χριστιανός να δεχθεί να λάβει ένα τέτοιο αντικείμενο στο σώμα του που μπορεί να χρησιμοποιηθεί πρώτον για την καταδολίευση της ελευθερίας του, που είναι θεόσδοτος και αδιαπραγμάτευτος θησαυρός, και δεύτερον για να χρησιμοποιηθεί από τις σκοτεινές δυνάμεις του κόσμου τούτου που είναι γνωστές και έχουν όνομα και επώνυμο, ώστε να χαραχθεί στο όνομα του ερχομένου Αντιχρίστου. Και πρέπει εδώ να σας πω, επειδή όχι ως ειδικός προς Θεού, αλλά ως ακροατής των πραγμάτων, επειδή μετήχα σε μια επιτροπή συνοδική που διερευνούσε το θέμα και η Κροάτο επιστημόνων, ότι ο αρμόδιος καθηγητής της πληροφορικών συστημάτων του Οικονομικού Πανεπιστημίου, το οποίο το όνομα δεν χρειάζεται να σας το πω για λόγους προφανείς, και επειδή ο ίδιος μετά τα αυτά εξεβιάστηκε, απεχώρησε, γι' αυτό κυρίως το λέω, μας είχε δηλώσει λοιπόν στην Επιτροπή της Συνόδου τότε ότι από την Ιαπωνική εταιρεία Topan, επαναλαμβάνω το όνομα, Topan, έχει ήδη γίνει προμήθεια 9 εκατομμυρίων μικροεπεξεργαστών RFID αυτής της συγκεκριμένης τεχνολογίας, οι οποίοι είναι επαναπρογραμματιζόμενοι και από τον, και εδώ δεν είναι, ξέρετε, συνωμοσιολογία, είναι πραγματικότητα, και από τον δορυφόρο Γαλιλαίο, αλλά και από επίγεια τέτοια μέσα. Και η περίφημη κάρτα του πολίτου ήταν ένα προστάδιο για να φτάσει κανείς στην εμφύτευση που είπατε, Πάτερ Δανή. Δηλαδή θα δοθεί η κάρτα του πολίτου, όπου θα υπάρχει μέσα ο μικροεπεξεργαστής αυτός, ο RFID, θα χαθούν μερικές, θα πούν ότι χάθηκαν, απολέστηκαν. Άρα λοιπόν πρέπει να φτάσουμε στο επόμενο βήμα, που είναι η εμφύτευση. Και εκεί μέσα πλέον θα ολοκληρωθεί αυτό το κακούργημα κατά της ανθρώπινης ελευθερίας, αλλά και κατά της πίστεως εις Χριστόν. Και επαναλαμβάνω, είναι κύβδηλο, ψευδές, αναλυθές, είναι προσχηματικό το επιχείρημα ότι μπορώ να πάρω οποιοδήποτε χάραγμα
και ταυτόχρονα να έχω στην καρδιά μου τον Χριστό. Δεν μπορείς να δουλεύεις την ίδια στιγμή δυσί κυρίες. Δεν γίνεται. Γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο και πρότυπά μας δεν έχουμε τώρα τη δική μας, το πούμε, φονταμενταλιστική ακρότητα, μπορεί να πει κάποιος, ή την άλλη πλευρά της ας πούμε προηγμένης, επικαιροποιημένης έτσι πρωτοβουλίες, αλλά έχουμε τους Αγίους και τους μάρτυρές μας. Τι τους έλεγαν εκείνους? Ρίξτε λίγα σπηριά στο θυμία μας, στο ξώανο και θα φύγετε. Και δεν έριγναν. Και τους έκοβαν την κεφαλή τους, απεκεφάλιζαν, τους έβαζαν στα θηρία, τους έκαιγαν ζωντανούς, γιατί δεν έριγναν λίγα σπηριά στο ξώανο του αυτοκράτορα ή του ψευδοθεού. Διότι η απολυτότητα της αγάπης προς τον Θεό δεν επιδέχεται κανενός είδους υπολογισμούς, μετριασμούς και διαχωρισμούς. Επομένως, κατακλείδη, όταν έρθει αυτή η ώρα, είναι μια ώρα κρίσεως για όλους μας. Και ο καθένας θα πράξει ό,τι ο Θεός τον φωτίσει βέβαια, αλλά θα πρέπει να έχει ηρωικό φρόνημα. Μη σας περνάει από το νου ότι οι Άγιοι και οι μάρτυρες και όλοι αυτοί οι ομολογητές ήταν για κάποια εποχή στο απότατο παρελθόν. Μπορεί να είναι και αύριο αυτό το μέγα χρέος του ενώπιον του κόσμου τούτου μαρτυρίας και μαρτυρίου για την πίστη. Γι' αυτό πρέπει να προετοιμαζόμεθα και να προευπρεπίζομεν αυτούς με τη μετάνοια, τα μυστήρια της Εκκλησίας, την κάθαρση, τον φωτισμό, την έλαμψη και τη θέωση, για να είμαστε άξιοι να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους πειρασμούς. Δεν θα είναι απλό πράγμα να μην μπορείς να αγοράσεις, να μην μπορείς να κάνεις τις δικαιοπραξίες σου, να είσαι παρεΐας του κοινωνικού βίου. Δεν είναι απλό πράγμα. Θα είναι μεγάλο πράγμα. Αλλά λέει ο Λόγος του Θεού ότι επειδή θα είναι πολύ σκληρός ο πόλεμος, θα πλανηθούν ακόμη και οι εκλεκτοί, ακόμη και επίσκοποι, ακόμη και λειτουργοί της Εκκλησίας μπορεί να πλανηθούν. Εμείς όμως δεν θα ακούσουμε κανέναν παρά μόνο τους Αγίους Πατέρας, τους μάρτυρας και το Ευαγγέλιο. Ακόμη και άγγελος λέει, εάν εμφανιστεί από τον ουρανό που θα ευαγγελίσετε κάτι εκτός από το Λόγο του Θεού, δεν θα τον ακούσουμε. Σεβασμένοι, ευχαριστούμε. Θα κάνουμε έναν συνδυασμό τώρα ερωτήσεων. Ρωτούν κάποιοι, δεν πρέπει να ανησυχούμε για το μουσουλμανικό τέμενο στο κέντρο της Αθήνας? Πόσα πρέπει να συμπεριφερθεί ο σημερινός χριστιανός και δύο Έλληνας πέρα από την προσευχή για να αντιμετωπίσει την επίθεση που δέχεται η πατρίδα μας και η Ορθοδοξία μας? Η Εκκλησία, όπως ξέρετε και όπως σας είπα, είναι μια κοινωνία προσώπων, μια οικογένεια του ζώντος Θεού επάνω στη γη. Δεν αντιπαλέει προς κανέναν, δεν μισεί ουδένα, εύχεται και υπέρ των διοκόντων, καταρωμένων, εχθρευωμένων αυτήν, αλλά διακρατεί της αληθείας. Και η αλήθεια της πίστεως δεν επιδέχεται κανενός είδους συμβιβασμούς. Σήμερα με τους λεγόμενους διαθρησκιακούς διαλόγους επιχειρείται αυτό που σας είπα, να επιβληθεί το ιδεολόγημα του συγκριτιστικού οικουμενισμού, ότι όλοι έχουμε τα ίδια, όλοι τον ίδιο Θεό λατρεύουμε, όλοι είμαστε ένας αχταρμάς και μία ομογενοποιημένη μάζα. Αυτό είναι ένα ψεύδος του βυθίου δράκοντος, του βυθίου δαίμονος. Το Ισλάμ είναι μία θρησκεία άνθρωπο-κατασκευασμένη. Όταν ήμουν στην Αυστραλία, βοηθός επίσκοπος του Πατριαρχείου εκεί, έγιναν συγκεντρώσεις διάφορες και μια φορά σε ένα πανεπιστήμιο παρουσιάζεται η Ισλαμική πίστη από τον εκεί ημάμι. Παρακολουθούσα λοιπόν και εγώ ως ακροατής από κάτω τα λεγόμενα και εζήτησα τον λόγο και είπα λοιπόν τη στοιχεία εκείνων άνθρωπων ο οποίος προσπαθούσε να αποδείξει
ανύπαρκτα πράγματα και γεγονότα που δεν έχουν καμία αλήθεια εντός τους. Του είπα λοιπόν, εφόσον δέχεστε ότι ο Θεός είναι αλάθητος, Άγιος, έχει 96 ονόματα, Πατέρα Αθανάσιο, πόσα έχει, περίπου, 99 ονόματα, άρα λοιπόν ο Θεός δεν μπορεί να λέει ψέματα. Ωραία. Ο Θεός λοιπόν αυτός, ο Θεός της Διαθήκης δηλαδή, γιατί περί αυτού μιλούμε, εξαπέστειλε στον κόσμο τον Μεσσίαν του, τον Ιησού Χριστό. Σωστά, σωστά. Τι λέει το Κοράνιο? Ότι αυτός ο Μεσσίας εγεννήθη υπερφυσικός. Δεν εγεννήθη με τη ρεύση ανδρικής γονής. Δεν υπήρξε δηλαδή στην ουσία. Εγεννήθη εκ πνεύματος Θεού. Έτσι λέει το Κοράνιο. Και η μητέρα του είναι η αϊπάρθενος Μαριάμ, η οποία είναι η αγιωτέρα μέσα στις γυναίκες. Έτσι δεν είναι, Πατέρα Αθανάσιο? Ο Πατέρα Αθανάσιος ήταν πρώην προϊστάμενος της κοπτικής κοινότητος των Αθηνών. Έχει και ελληνική υπηκότητα βέβαια και γνωρίζει καλά την Ισλαμική θεολογία, γιατί έχει σπουδάσει στο Κάιρο και σήμερα είναι κληρικός της Μητροπόλεως μας και δοξάζουν τον Θεό για αυτόν. Λοιπόν, άρα λοιπόν ο Χριστός, ο Μεσσίας, ο οποίος γεννήθηκε υπερφυσικά όπως αναγνωρίζει το Κοράνιο, το δίθεν ιερό βιβλίο, γεννήθηκε χωρίς την επέμβαση ανθρώπου, εκ Θεού. Και τι έχουμε τώρα εδώ? 6 αιώνες μετά την παρουσία του Μεσσίου, μετά το κήρυγμά του, μετά τη θυσία του, την Ανάστασή του, τους Αποστόλους του, τη θεολογία των πατέρων, των διαδόχων των Αποστόλων, εμφανίζεται ένας ασήμαντος άνθρωπος που κανένας δεν προεφήτευσε, κανένας δεν προανέφερε. Και τι κάνει αυτός? Ισχυρίζεται ότι είναι εκπρόσωπος και απεσταλμένος του Θεού για να ανατρέψει όλο το έργο, όλο το κήρυγμα, όλο το Ευαγγέλιο, όλη την παρουσία του Μεσσίου. Αυτό λέω δεν αποτελεί παράνοια? Αυτό δεν αποτελεί παράκρουση? Αυτό δεν αποτελεί τρέλα? Τι Θεός είναι αυτός ο οποίος στέλνει το Μεσσία του και μετά από 6 αιώνες στέλνει έναν άλλο να πει τα αντίθετα από αυτά που είπε ο προηγούμενος? Ποιος εκ των δύο είναι απατεών? Να σας πω λέω ποιος είναι απατεών. Ο καημένος είχε γίνει κάτωχρος. Δεν ήξερε τι να πει. Και τι να πει επ' αυτού του θέματος που είναι οφθαλμοφανές και πασίδηλο. Να σας πω ποιος είναι ο απατεών. Θα σας πω ποιος είναι ο απατεών. Ο απατεών είναι εκείνος που ό,τι είπε ο Μωάμεθ το είπε και ο Άριος το 300 μετά Χριστόν. Που ό,τι είπε ο Άριος και ο Μωάμεθ το είπε και ο Κάρλος Ράσελ το 1870 και ίδρυσε την εταιρεία Σκοπιά του Πύργου. Ποιος είναι πίσω από τους τρεις? Και οι τρεις το ίδιο είπαν. Και ο Άριος και ο Μωάμεθ και ο Κάρλος Ράσελ το ίδιο πράγμα. Ότι ο Χριστός δεν είναι Θεός αλλά κτίσμα. Ότι ο Θεός δεν είναι τριαδικός. Ποιος είναι, λέω, που έχει συμφέρον να απομειώσει το θεανδρικό πρόσωπο του Χριστού? Ποιος άλλος από αυτόν που αναφέρεται στη Γραφή, από το διάβολο? Ο διάβολος λοιπόν είναι η κοινή πηγή και ο κοινός υποβολεύς, πως λένε στο θέατρο, που είναι υποβολεύς από κάτω, και των τριών αυτών, και του Αρίου και του Μωάμεθ και του Καρόλου Ράσελ. Το Ισλάμ λοιπόν είναι μία άνθρωπο κατασκευή, ένα πολιτικό, στρατιωτικό, κοινωνικό, θρησκευτικό κατασκεύασμα που ασφαλώς δεν έχει καμία σχέση με την αλήθεια. Η Εκκλησία βέβαια πάντοτε είναι υπέρ της ανοιχτής θρησκείας. Ο Χριστός δεν επιβάλλεται σε κανέναν. Ο λόγος του είναι σαφής. Όσοι θέλει ο πίσω μου ελθεί. Κανένας δεν βιάζεται, κανένας δεν υποχρεώνεται. Ήρθε εις μαρτυρία και μαρτύριο πάντων. Εδώ όμως τίθεται ένα μεγάλο θέμα. Η γη αυτή που ζούμε και πατάμε είναι ποτισμένη με αίμα Αγίων και μαρτύρων και ηρώων. Η γη αυτή είναι ποτισμένη με το αίμα των νεομαρτύρων, των χιλιάδων αγοριών και κοριτσιών που καρατομήθησαν, απειγχωνίστησαν,
σουβλίστησαν για να μείνει η πίστης αυτή αλόβητος και καινοτόμητος. Και είναι, Πάτερ Δανιήλ και αγαπητοί και αγαπητές, είναι, αν θέλετε, μειωτικό στη μνήμη τους, σε αυτή εδώ την γη, να ανεγερθεί ένας τέτοιος χώρος λατρείας, μιας θρησκείας η οποία οδήγησε στο μαρτύριο τόσες χιλιάδες αδελφών μας. Υπό αυτή την διάσταση το βλέπω το θέμα εγώ ο ελάχιστος. Και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο νομίζω ότι θεσμοθετημένα δεν επιτρέπεται στην ελληνική πολιτεία να προχωρήσει σε αυτή τη διαδικασία. Είμαι υπέρ της ανεξιθρησκείας, σέβομαι την οποιαδήποτε ανθρώπινη αντίληψη. Δεν συμφωνώ μαζί της, το λέω, το καταθέτω, τη σέβομαι τους ανθρώπους, αλλά στη συγκεκριμένη ιστορική και εθνική περιοχή νομίζω ότι είναι ύβρις στην τιμή και μνήμη των νεομαρτύρων και των χιλιάδων αδελφών μας, οι οποίοι από αυτή τη θρησκευτική παραδοχή υπέφεραν, να θεσμοθετημένα να επιτρέπεται μια τέτοια ανέγερση. Στους χώρους βέβαια της μειονότητος λειτουργούν οι οίκοι λατρείας του Ισλάμ, καθώς και εδώ σε χώρους που έχουν εκμισθώσει οι ίδιοι. Αλλά θεσμοθετημένα η πολιτεία να έλθει να ανεγείρει ένα τέτοιο χώρο λατρείας μιας θρησκείας η οποία οδήγησε στο μαρτύριο τους Αγίους και ήρωες της πίστεώς μας, νομίζω ότι αυτό δεν είναι ευπρεπές το λιγότερο. Τώρα, ο τρόπος αντιδράσεως δεν νομίζω ότι θα πάρει κανείς τον κασμά να τρέξει εκεί. Αυτό αντίκειται στη χριστιανική μας πίστη και αλήθεια. Δια της προσευχής, δια των νομικών μέτρων που μπορεί κάποιος να κάνει, μπορεί νομίζω να αντιμετωπίσει το θέμα. Εγώ προτίθεμαι, προσωπικά ομιλώ, να προσβάλλω στο Συμβούλιο της Επικρατείας το σχετικό νόμο και τις σχετικές υπουργικές αποφάσεις. Θεωρώ ότι υπάρχει σαφής αντισυνταγματικότης όσον αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα. Ένα άλλο ερώτημα και θα είναι το πρώτο τελευταίο μας αυτό για σήμερα. Θεωρείτε μήπως πρέπει να αλλάξουν κάποιοι πρακτικοί, λέει εδώ, κανόνες της Εκκλησίας μας, επειδή ζούμε σε διαφορετικούς καιρούς από εκείνους που έζησαν οι πατέρες μας? Και ένα άλλο το οποίο σχετίζεται με το θέμα της νέας ελληνικής της ακολουθίας της Εκκλησίας μας. Θα λυθεί κάποτε, ρωτάει κάποιος, είναι η γλώσσα υπεράνοντας της λατρείας? Δεν πρέπει να κατανοούμε τι λέμε και τι προσευχόμαστε? Είναι πολλά θέματα έτσι συμπυκνωμένα και με πολλές, αλλά είναι όμως πολύ σοβαρά θέματα και πολύ σημαντικά και πρέπει το καθένα από αυτό να αναπτυχθεί με τον αξιόλογο τρόπο που του αρμόζει και του πρέπει. Είπατε καταρχάς, γιατί είναι αρκετά τα θέματα. Κάποιοι πρακτικοί κανόνες. Ναι, οι πρακτικοί κανόνες, τι εννοείτε όταν λέτε πρακτικοί κανόνες? Μάλιστα σχολιότατε λέει μήπως θα πρέπει να γίνει κάποια νέα οικουμενική σύνοδος και αν αυτό είναι εφικτό βέβαια. Το ότι η Εκκλησία δεν είναι στατικό γεγονός, αλλά είναι μια στους αιώνας πορευωμένη αλήθεια, η οποία όμως άπαξ παρεδόθη της Αγίας. Προσέξτε το αυτό. Η αλήθεια της πίστος δεν παραδίδεται σε περιόδους και με τιμήματα, τιματικός, άπαξ παρεδόθη. Και αυτή την αλήθεια της πίστεως δεν την ερμηνεύουν οι, ας το πούμε έτσι, ακαδημαϊκώς προσεγγίζοντες τη θεολογία εξ επιστημονικής επόψεως, οι οποίοι από το ένα χέρι έχουν το τσιγάρο που λέει και το τραγούδι και από το άλλο ξέρω εγώ. Δεν είναι έτσι. Λέει ο Άγιος Γρηγόριος ότι ή προσεύχει αληθώς θεολόγος ή, και ή θεολόγος ή προσεύχει αληθώς. Οι πατέρες δεν είναι πρόσωπα, ας πούμε, του περιθωρίου ή της, ας το πούμε έτσι, της κάποιας συντηρητικότητος. Οι πατέρες είναι θεοειδείς, θεόμορφοι, ένθεοι, είναι εκείνοι τους οποίους δημιούργησε το Άγιο Πνεύμα. Και γι' αυτό ο λόγος τους είναι λόγος Θεού.
δεν εκφράζουν προσωπικές απόψεις οι πατέρες. Οι πατέρες ομιλούν εξ ονόματος του Θεού. Είναι ένθεοι, θεοφόροι. Και γι' αυτόν ακριβώς τον λόγο ο λόγος τους είναι αληθής. Εμείς δεν μπορούμε ποτέ να γίνουμε πατέρες, γιατί είμαστε συγκεκυλισμένοι στα πάθη μας, στις μικρότητές μας και στις αδυναμίες μας. Εάν δεν καθαρθείς και δεν υπάρξει έλαμψης και θέωσης, είναι δυνατόν να αρθρώσεις αληθώς θεολογικό λόγο? Σήμερα ζούμε στην εκπτώχευση της θεολογίας, γιατί έπαυσε να είναι η θεολογία λόγος Θεού και έγινε λόγος περί του Θεού. Έπαυσε να είναι λόγος Θεού, είναι λόγος περί του Θεού. Διότι οι άνθρωποι οι οποίοι τον χειρίζονται δεν είναι ένθεοι, δεν είναι και καθαρμένοι. Δεν έχουν, όπως λέει εκείνο το ωραίο ψαλμικό, αρυπότη σκύλεση, να ψάφσουν τον άψαυστο. Άνθρωποι τρεπτοί όπως όλοι μας, με τις μικρότητες και τις αδυναμίες, είναι δυνατόν να θεολογούν? Μια λοιπόν γιατί λέγω ότι οι πατέρες είναι ανυπέρβλητοι και δεν μπορούν να ξεπεραστούν ούτε από μεταπατερικές αντιλήψεις, ούτε από νεοπατερικές θεωρήσεις, ούτε από τίποτα αυτά. Οι πατέρες μένουν οι απλανείς και σταθεροί και θεοφόροι οδηγοί προς ουρανόν. Τώρα τα πρακτικά θέματα που λέτε, εγώ από την καθημερινότητα της εκκλησιαστικής ζωής δεν βλέπω σε τι μπορούν να εξυγχρονιστούν ή να διαφοροποιηθούν. Είναι, νομίζω, σε κάθε άνθρωπο κάτω από το πετραχύλι του πνευματικού του ευχερές να βιώσει την πρακτική καθημερινότητά του ως χριστιανός με την δική του δυνατότητα. Και το θέμα της νηστείας είναι θέμα που ο πνευματικός κανονίζει, και το θέμα της μετανοίας και των επιτιμίων και το θέμα της προσευχής και τόσα άλλα θέματα της καθημερινότητας, τα οποία μπορούν να ρυθμιστούν με την οικονομία και με την διάκριση του πνευματικού πατρός. Γενικά όμως να πούμε ότι θα καταργήσουμε τους ασπερινούς, τους όρθρους, τις λειτουργίες, ξέρω εγώ, αυτό είναι νομίζω μία απρέπεια η οποία αναβλύζει από τον αντίδικο ημών. Συγγνώμη που το λέω με αυτόν τον τρόπο. Ουδή σας είπε κάποιον ότι πρέπει να κάνεις κάθε μέρα ασπερινούς, μεσονυκτικό, απόδειπνο, εάν θέλει κανείς. Μπορεί να το αναπληρώσει με την ανάγνωση της γραφής, με το κομποσκήνι, με την προσευχή, με την ευχή του Κυρίου, με το Ιησού, Κύριε Ιησού, ή του Θεού ελεησόν με μια επίσκεψη στο νοσοκομείο, με 1002 πράγματα. Αυτά όμως όλα τίθενται υπό την ευθύνη του πνευματικού πατρός, όχι ανεξέλεγκτα και ούτε γενικά. Το να απομειώσουμε την Εκκλησία στην πρακτική καθημερινότητα της ζωής μας, αυτό να είστε βέβαιοι ότι πηγάζει από τον αντίδικο. Και βλέπετε αυτές τις λεγόμενες κοινότητες, τις θρησκευτικές κοινότητες που υπάρχουν στο δυτικό κόσμο, που ανέβλησαν από τη μεταρρύθμιση, πώς απομείωσαν τη λατρεία, την πνευματικότητά τους και πώς κατέντησαν. Ουσιαστικά απογυμνώθησαν από το χριστιανικό τους ένδυμα. Βέβαια, όπως είπα, η Εκκλησία δεν είναι κάτι στατικό. Είναι μία εν πνεύματι και χάρτη Θεού εις τους αιώνας των αιώνων πορευωμένη αλήθεια, η οποία όμως άπαξ παρεδόθη της Αγίας. Και ασφαλώς υπάρχουν θέματα τα οποία μπορούν να συγκροτήσουν μια οικουμενική σύνοδο. Υπάρχουν ανοιχτά τα θέματα αναγνωρίσεως της 8ης Οικουμενικής και της 9ης Οικουμενικής Συνόδων, που πρέπει κάποια στιγμή η Εκκλησία πανορθοδόξως να αποφασίσει. Και είναι δογματικά θέματα και αναφέρονται στην αλήθεια της Εκκλησίας, στην καταδίκη του Φιλιόκουβες, στην καταδίκη του Άκτου Σπούρους, της κτήσης Χάριτος. Λεπτής υφής βέβαια δογματικά θέματα, αλλά
τα οποία αντιμετωπίστησαν από τον Μέγα Φώτιο και τον Πάπα Ρώμης, τότε τον Ορθόδοξο Πάπα Ρώμης Ιωάννη τον 8ο και από τον Άγιο Γρηγόρη τον Παλαμά. Υπάρχει σε εξέλιξη μια διαδικασία για την σύγκληση Πανορθοδόξου Συνόδου, η οποία θα επέχει τάξη Οικουμενική Συνόδου. Και εκεί θα μπορούν να τεθούν τα θέματα αυτά. Και άλλα θέματα τα οποία υπάρχουν μέσα στην ζωή της Εκκλησίας βέβαια. Αλλά όχι για να απομειώσουμε την άπαξ παραδοθήσα της Αγίας πίστη. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Το Άγιο Πνεύμα συγκροτεί των θεσμών της Εκκλησίας, το Άγιο Πνεύμα αποφαίνεται δια των Οικουμενικών Συνόδων, κεφαλή της Εκκλησίας δεν είναι κάποιος άνθρωπος, είναι ο Χριστός και μέλη είμαστε εμείς όλοι, και επομένως νομίζω ότι εάν είμαστε εγκεντρισμένοι στην Εκκλησία, αυτά τα μικροπροβλήματα της καθημερινότητος αντιμετωπίζονται. Έχω γνωρίσει οικογένειες πολύτεκνες, οι οποίες ξεκινάνε το πρωί με τον όρθρο, το μεσημέρι τρώνε όλοι μαζί με την ευλογία της τραπέζης από τον πατέρα, γιατί κάθε οικογένεια είναι μια κατοίκον εκκλησία, και καταλήγουν το βράδυ με τους χαιρετισμούς και το απόδειπνο. Πολύ ευλογία. Και κάποιες μέρες κάνουν και κοινή συμμελέτη Αγίας Γραφής. Πολύ ευλογία μέσα στο σπίτι αυτό. Δεν υπάρχουν νεύρα, δεν υπάρχουν προβλήματα, ο ένας βοηθάει τον άλλον. Υπάρχει η χάρις του Θεού που είναι ο μόνος τρόπος αντιμετωπίσεως όλων των αντινομιών της καθημερινότητας. Και μια τελευταία ερώτηση για να αποδεσμεύσω δύο του συνδρομιών, και θα ήθελα εδώ την επίοικιά σας και τη συγγνώμη σας, γιατί δεν είναι δυνατόν όλα τα ερωτήματα σήμερα να συζητηθούν, ίσως κάποια άλλη φορά. Σεβασμιότατε, ο άνθρωπος είναι πραγματικά ελεύθερος. Εάν ναι, πού τελειώνει και αν είναι τα όρια τέλος πάντων της ελευθερίας τους, όσον αφορά στις επιλογές της ζωής του, και που τελικά αρχίζει το θέλημα του Θεού και πώς μπορούμε αυτό να το διακρίνουμε. Ή όλα είναι προδιαγεγραμμένη πορεία, επρωμένο, όπως το λέμε, από τον Θεό. Νομίζω ότι η Εκκλησία έχει καταδικάσει τον απόλυτο προορισμό, ο οποίος είναι αιρετική αντίληψη, όπως και φυσικά και κάθε είδους έννοια κάρμα, πεπρωμένη, ηρμαγμένη και όλα αυτά. Ασφαλώς υπάρχει πρόνοια του Θεού, η οποία πρόνοια του Θεού υπέρκειται των ανθρωπίνων πραγμάτων. Γι' αυτό και ο Κύριος μας έδωκε την εντολή, γρηγορείτε και προσεύχεστε ή να μη εισέλθετε εις πειρασμό. Ο άνθρωπος είναι ελεύθερος. Το ότι είναι ελεύθερος απεδείχθη από το γεγονός ότι σταύρωσε τον αιώνιον Θεό. Υπάρχει μεγαλύτερη απόδειξη από αυτό το γεγονός? Δεν νομίζω. Ήρθε ο Θεός στον κόσμο και ήδη λέει δεν τον έλαβαν. Όχι μόνο τον έλαβαν, τον εξέβαλαν έξω της πόλεως και τον σταύρωσαν ως κακούργον, για να μην μειανθεί η πόλη. Και μέχρι τα σήμερα οι άνθρωποι αυτοί εξακολουθούν τον σταυρώνουν με την Καμπαλά και το Ταλμούδ, όπου εκεί τον καθιβρίζουν με τον χυδαιότερο τρόπο. Ο άνθρωπος είναι ελεύθερος. Τώρα τα όρια της ελευθερίας βέβαια αντιλαμβάνεστε ότι δεν είναι απεριόριστα. Τα όρια της ελευθερίας φτάνουν εκεί που αρχίζουν τα όρια της ελευθερίας του άλλου ανθρώπου. Τα όρια της ελευθερίας μας φτάνουν εκεί όπου αρχίζουν τα όρια ελευθερίας του άλλου ανθρώπου. Και βέβαια είναι στην προσωπική μας σφαίρα να αποδεχθούμε το θέλημα του Θεού και τον νόμο του Θεού. Αυτό όμως έχει επιπτώσεις, οι οποίες επιπτώσεις, αν θέλετε, είναι η τιμωρία των πράξεών μας. Ξέρετε, στη δυτική αντίληψη, την αιρετική, την απαράδεκτη αιρετική, υπάρχει η έννοια της θεοδικίας, της τιμωρίας δηλαδή του ανθρώπου από τον Θεό. Στην πατερική αντίληψη, η οποία αρνείται την δικανική έννοια του Θεού, τον δικανισμό δηλαδή που προσδίδεται στον Θεό από την αιρετική δυτική εκτρωματική θεολογία, στην θεολογία των πατέρων ο άνθρωπος τιμωρείται από τις πράξεις του. Γι' αυτό ο Κύριος είπε ότι όταν ενώπιον του Θεού θα παρασταθούν οι άνθρωποι, τότε οι πράξεις, οι λόγοι του
που δεν θα έχουν γίνει δεκτοί, εκείνοι θα κρίνουν τον άνθρωπο. Οι πράξεις έχουν μία μεταφυσική αναγωγή, όσο και αυτό φαίνεται έτσι εντελώς απροσδιόριστο. Νομίζουμε ότι κάτι που κάνουμε τώρα χάνεται και εξαφανίζεται. Δεν είναι έτσι. Μεταβαίνει μαζί μας στην αιωνιότητα και γίνεται ο κριτής μας. Λοιπόν, η ελευθερία μας είναι δεδομένη από τον Θεό. Έχουμε τη δυνατότητα να αποδεχθούμε τον Θεό, να τον αρνηθούμε. Η πλέον απόλυτη απόδειξη της ελευθερίας μας είναι το γεγονός που το σταυρώσαμε και τα όρια της καθορίζονται από τα όρια της ελευθερίας των άλλων. Και ο Θεός βέβαια πάντα στους ανθρώπους θέλει σοφήνε και εις επίγνωση αληθείας ελθύν. Και αυτό το εις επίγνωση αληθείας τι σημαίνει? Στην κοινωνία του προσώπου του, στην αλληλοπεριχώρηση μαζί του, στο να γίνουμε θεοί κατά χάριν, κληρονόμοι Ιησού Χριστού, κληρονόμοι του Θεού. Αυτό είναι το μέγεθος στο οποίο μας καλεί η Εκκλησία μας και ο Κύριος μας. Και νομίζω ότι έχουμε αυτή τη δυνατότητα, γιατί επειδή ακριβώς είμαθα ελεύθεροι, είμεθα και άνθρωποι. Ή να το πω καλύτερα, επειδή είμεθα άνθρωποι που ο λόγος αυτός, το ουσιαστικό αυτό σύγκειται από δύο συνθετικά. Από το επίρρημα ανώ και από το ρήμα θρόσκο. Άνω θρόσκο, άνω φέρομαι, άνω υπάρχω, άνω προσβλέπω. Επειδή λοιπόν είμεθα άνθρωποι, είμεθα και ελεύθεροι. Και είναι το μεγαλύτερο, αν θέλετε, αποδεικτικό γεγονός το ότι ο άνθρωπος δεν είναι προϊόν εξελίξεως. Αυτό το γεγονός της αυτεξουσίας βουλήσεως. Έχω τη δυνατότητα να αντιστρέψω ακόμη και τον ρούμ των γεγονότων, ακόμη και την ιδία μου, την φθαρμένη φύση. Έχω τη δυνατότητα να πω όχι σε οτιδήποτε θέλει να με υποδουλώσει. Η μεγαλύτερη απόδειξη της ενθέου καταγωγής του ανθρωπίνου προσώπου είναι η θεόσδοτη ανθρώπινη ελευθερία. Αυτό που λέμε η αυτεξουσιώτης της βουλήσεως. Ευχαριστώ για την υπομονή σας. Πέρασε περίπου 1 ώρα και 40 λεπτά. Ήταν αρκετά. Ναι. Ευχαριστώ για την αγάπη σας. Και εύχομαι σε όλους η δύναμη του Θεού να συντηρεί, να ευλογεί και να αγιάζει πάντας και να σας προσδίδει την χάρη του Παναγίου Πνεύματος, γιατί όπως ξέρετε η Θεία Ουσία είναι αμέθεκτος. Οι άκτιστες όμως θείες ενέργειες είναι μεθεκτές. Αυτό σας εύχομαι. Τη μετοχή στις άκτιστες θείες ενέργειες του Παναγίου Θεού. Καλή δύναμη, καλή πνευματική πορεία και κάθε ευλογία σε όλους. Αμήν. Συνοδειότατε Πάτερ και Γέροντα, προσωπικά εγώ μέσα στην καρδιά μου, αλλά και εξ ονόματος της φίλης που είναι γραμματέας εδώ, και στην οποία οφείλει πολλά αυτή η σύναξη, αλλά και εξ ονόματος όλων των φίλων και αδελφών που βρίσκονται εδώ και στηρίζουν αυτή την προσπάθεια, σας ευχαριστούμε θερμά. Και εγώ εσάς για την αγάπη σας. Την καλοσύνη σας, η οποία σας επέτρεψε να βρεθείτε εδώ και πραγματικά φεύγοντας σήμερα εδώ έχουμε όλοι ένα όμορφο αίσθημα, νιώση και ένα όμορφο συναίσθημα μέσα στην καρδιά μας. Βιώσαμε καταστάσεις και εικόνες της πρωτοχριστιανικής εκκλησίας που ήταν όλα τόσο απλά και τόσο όμορφα. Αισθανθήκαμε σήμερα μια οικογενειακή ατμόσφαιρα. Εσείς ο πνευματικός μας πατέρας και εμείς τα πνευματικά σας. Θα ήθελα δεν να μου επιτρέψετε, επειδή άφησα κάτι αναπάντητο για το θέμα της μεταγλωτήσεως των Ιερών Κειμένων, να πω ότι αυτό είναι ένα ψευδοδίλημμα που εντάσσεται μέσα στα πλαίσια της νέας εποχής, όπως λέγεται, η οποία και αυτή χτυπάει την πόρτα της Εκκλησίας, δειλά βέβαια, αλλά σταθερά και επίμονα. Διότι, αγαπητοί αδελφοί και αδελφές, όλοι μπορούμε να πάρουμε τα Ιερά Κείμενα και να τα μελετήσουμε, αλλά η λατρεία είναι κάτι άλλο, έχει μια ιεροπρέπεια. Η ιεροπρέπεια της λατρείας, φυσικά στην Ορθοδοξία και στην Εκκλησία του Θεού δεν έχουμε ιερά γλώσσα, ούτε ιερά μουσική. Αν πάμε δηλαδή στην Αλάσκα, θα χρησιμοποιήσουμε τη γλώσσα της Αλάσκας και τη μουσική της Αλάσκας. Αλλά στο δικό μας χώρο να επιδιώκουμε την μεταγλώτηση στην απλή ελληνική, στην δημοτική γλώσσα αυτών των υπεροχικών κειμένων
των πατέρων και Αγίων μας, νομίζω ότι είναι το λιγότερο ολιγόνια και ανοησία. Θα σας ενθυμίσω έτσι, για να ευθυμίσουμε και λίγο, το μακαρίτη το Βάρναλη, ο οποίος πήρε το υπέροχο αυτό άσμα ασμάτων προς την υπεραγία Ανθοτόκο του ακάθιστο ύμνο και το απομείωσε με τον πλέον χυδαίο τρόπο. Άγγελος πρωτοστάτης, ουρανόθεν επέμφθη, υπήν τη Θεοτόκο το χέρι. Το λες αυτό και εκστασιάζεσαι και αισθάνεσαι ότι συμπαρίστασε την ώρα εκείνη στο γεγονός του Ευαγγελισμού. Ακούστε λοιπόν κατά Βάρναλη. Άγγελος μπροστάρης κατέβηκε από τον ουρανό να πει στη Θεομάνα το γεια σου. Καληνύχτα σας. Κάποιες ανακοινώσεις, παιδιά. Όσοι δεν έχουν δώσει ακόμα τα στοιχεία τους, επειδή δεν πρέπει να επικοινωνούμε μόνο το Σάββατο, πρέπει να σας βρούμε και στο τηλέφωνο και να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Δώστε τα στοιχεία. Όσοι δεν έχετε πάρει πρόγραμμα, μπορείτε να το προμηθευτείτε. Η συνάντηση για το χορευτικό θα είναι την Δευτέρα 7 του μηνός, 7 η ώρα το απόγευμα εδώ. Το επόμενο Σάββατο θα έχουμε μαζί μας τον θεολόγο καθηγητή κύριο Αλέξανδρο Σπύρο να μας μιλήσει για τις σύγχρονες αιρέσεις στην Ελλάδα. Πρέπει να είμαστε παρόντες. Ευχαριστούμε. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Αμήν. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Ευχαριστούμε.